Σήμερα μπήκε και σε εμάς το πνεύμα που συναντάει κανείς στα κομμουνιστικά κράτη. Στη Ρωσία, παρόλο που φέτος είχαν σοδιά, ξέρετε τι πείνα θα έχουν? Δεν θέρισαν το σιτάρι στον καιρό του. Πήγαν το φθινόπωρο να θερίσουν. Θερίζουν το φθινόπωρο. Αν δεν είναι δικό τους, πώς να το πονέσουν και να πάνε να το θερίσουν? Η ζωή τους είναι μια αγκαρία. Δεν έχουν το ζήλο να δημιουργήσουν κάτι. Τι είναι αυτό που ακούγεται? Αεροπλάνο, γέροντα. Κλείσε το παράθυρο, μην μπει μέσα. Έτσι που παλάβωσε ο κόσμος, και αυτό σιγά σιγά μπορεί να γίνει. Έχουν διαλυθεί όλα, οικογένεια, παιδεία, υπηρεσίες. Α, δεν τους καίγεται καρφί. Τίποτα δεν έχουν μέσα τους. Γέροντα, ποιος φταίει που φτάσαμε σε αυτήν την κατάσταση? Μιλάω γενικά, θέλω να πω, μέχρι που έχει φτάσει η αδιαφορία. Πήγαινε σε μια σχολή και θα δεις, αν λόγω χάρη χτυπούν τα παράθυρα από τον αέρα, ζήτημα να βρεθεί ένα παιδί να τα κλείσει, για να μην σπάσουν. Άλλα θα χαζεύουν, άλλα θα κοιτάζουν πώς χτυπούν, άλλα θα περνούν από εκεί σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Αδιαφορία. Μου έλεγε ένας αξιωματικός που ήταν υπεύθυνος στις αποθήκες. Τρομάζω να βρω έναν στρατιώτη σωστό, να τον βάλω φρουρό στην αποθήκη πετρελαίων, για να μην βάλουν οι άλλοι καμιά φωτιά ή ο ίδιος μην πετάξει κανένα τσιγάρο απρόσεκτα. Υπάρχει ένα πνεύμα χλιαρό, καθόλου ανδρισμός. Χαλάσαμε τελείως. Πώς μας ανέχεται ο Θεός? Παλιά, τι αξιοπρέπεια υπήρχε, τι φιλότιμο. Στον πόλεμο του 40, στα σύνορα, οι Ιταλοί είχαν πότε κάποια επικοινωνία με τους Έλληνες φρουρούς και έκαναν καμιά επίσκεψη στο ελληνικό φυλάκιο. Και να δείτε τι φιλότιμο οι Έλληνες. Μια φορά που πήγαν οι Ιταλοί στο ελληνικό φυλάκιο, οι Έλληνες έβαλαν να τους φτιάξουν καφέ. Βγάζει τότε μπροστά του ένας Έλληνας αξιωματικός ένα μάτσο χρήματα, 50, 100. Και είχαν αξία τότε αυτά τα χρήματα και τα ρίχνει για προσάναμα στη φωτιά, για να δείξει στους Ιταλούς ότι είναι πλούσιο το ελληνικό κράτος. Οι Ιταλοί τα έχασαν. Βλέπετε θυσία. Σήμερα μπήκε και σε εμάς το πνεύμα που συναντάει κανείς στα κομμουνιστικά κράτη. Στη Ρωσία, παρόλο που φέτος είχαν σοδιά, ξέρετε τι πείνα θα έχουν? Δεν θέρισαν το σιτάρι στον καιρό του. Πήγαν το φθινόπωρο να θερίσουν. Θερίζουν το φθινόπωρο. Αν δεν είναι δικό τους, πώς να το πονέσουν και να πάνε να το θερίσουν? Η ζωή τους είναι μια αγκαρία. Δεν έχουν το ζήλο να δημιουργήσουν κάτι, γιατί τόσα χρόνια δεν δημιουργούσαν. Με αυτό το ρέμπελο πνεύμα που μπήκε, με αυτήν την αδιαφορία, πάει, βούλιαξε όλο το κράτος. Βρέχει και είναι απλωμένο το σιτάρι. Δεν τους νοιάζει. Ήρθε η ώρα να φύγουν, φεύγουν. Το παίρνει το σιτάρι η βροχή. Την άλλη μέρα θα πάνε στην ώρα τους να μαζέψουν όσο έμεινε. Όταν όμως είναι δικό σου το σιτάρι και το έχεις απλωμένο στο αλόνι, αν βρέξει, το αφήνεις να χαθεί? Δεν θα κοιμηθείς για να το σώσεις. Και νιώθεις χαρά, αγαλίαση από την κούραση. Η αδιαφορία για τον Θεό φέρνει την αδιαφορία και για όλα τα άλλα. Φέρνει την αποσύνθεση. Η πίστη στον Θεό είναι μεγάλη υπόθεση. Λατρεύει ο άνθρωπος τον Θεό και ύστερα αγαπάει και τους γονείς του, το σπίτι του, τους συγγενείς του, την δουλειά του, το χωριό του, το νομό του, το κράτος του και την πατρίδα του. Ένας που δεν αγαπάει τον Θεό, την οικογένειά του, δεν αγαπάει τίποτε. Και φυσικά δεν αγαπάει ούτε την πατρίδα του, γιατί και η πατρίδα είναι μια μεγάλη οικογένεια. Θέλω να πω, όλα από εκεί ξεκινάνε. Δεν πιστεύει ο άνθρωπος στον Θεό και μετά ούτε γονείς, ούτε οικογένεια, ούτε χωριό, ούτε πατρίδα υπολογίζει. Και αυτά είναι που πάνε τώρα να διαλύσουν. Γι' αυτό δημιουργούν μια κατάσταση ρεμπελιό. Μου έγραφε ένας αστυνομικός. Δεν μπόρεσα να έρθω γιατί μου έπεσε πολλή δουλειά. Μείναμε 2 στην περιοχή, ενώ έπρεπε να είμαστε 8. Ακούς πράγματα? Αντί τώρα να προσθέσουν άλλους 2, αφήνουν μόνο 2. Ευτυχώς υπάρχουν και εξαιρέσεις. Ήρθε μια φορά ένας πατέρας και μου λέει: «Κάνε προσευχή για τον άγγελο, γιατί θα τον σκοτώσουν». Τον ήξερα το γιο του, από μικρό παιδί. Τότε υπηρετούσε τη θητεία του. Γιατί του λέω, τι συμβαίνει? Πήγε μια φορά, μου λέει, και βρήκε τους άλλους να παίζουν χαρτιά, ενώ είχαν υπηρεσία.
Τους έκανε παρατήρηση, δεν τον άκουσαν. Τους έκανε μετά αναφορά και ένας από εκείνους τον απείλησε ότι θα τον σκοτώσει. «Κοίταξε», του λέω, «για να το σκοτώσουν, δεν τον σκοτώνουν. Εγώ θα κάνω προσευχή για να μην περάσουν τον άγγελο στρατοδικείο, που δεν έπαιζε και αυτός χαρτιά». Έμαθα και κάτι άλλο και είπα: «Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν ακόμη Έλληνες που πονούν για την πατρίδα». Ένας αεροπόρος, επειδή είχαν παραβιάσει τα σύνορα τουρκικά αεροπλάνα, έκανε προσπάθεια να τα προσπεράσει λίγο, για να βγάλει φωτογραφία και να αποδείξει ότι παραβίασαν τα σύνορα. «Παρατήρησέ το», του φώναζε ο άλλος από τον ασύρματο, αλλά εκείνος επέμενε, προσπαθούσε. Ο Τούρκος εντωμεταξύ είχε μεγαλύτερο αεροπλάνο και έτρεχε πιο πολύ και το πήγαινε πιο χαμηλά, μέχρι που ο Έλληνας ο καημένος βούλιαξε στη θάλασσα. Και είναι άλλοι που μόνο βόλτες κάνουν με το αεροπλάνο. Πόσο διαφέρει δηλαδή. Χρειάζεται να μπει κανείς στο νόημα, να αισθανθεί το καλό ως ανάγκη, αλλιώς είναι ένα ρέμπελο πράγμα. Άντε τώρα να βάλεις κάποιον αγκαρία, να πάει να πολεμήσει. Θα κοιτάει να φύγει από εδώ, να γλιτώσει από εκεί. Όταν καταλάβει όμως τι κακό θα κάνει ο εχθρός, πάει εθελοντής μετά. Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου, λόγοι Β, πνευματική αφύπνιση.